σας, είμαι η Χριστίνα. Και εγώ η Μαρία. Και ο Μπίλης. Και εγώ ο Στάνος. Σήμερα είναι το πρώτο μας βίντεο. Πιστεύω να κάνετε πολλά like στο βίντεο έτσι. Για αλλού. Αλλά και στα επόμενα βίντεο φυσικά. Και πολλές προβολές στο κανάλι και στο βίντεο. Λοιπόν, φέρουμε και εγγραφή στο βίντεο. Στο κανάλι εννοείται έτσι. Να μην τα περιμένουμε τα πράγματα. Sorry, έχω πολλά. Με πολλά ασχολούμαι και περιμένω. Ναι, αυτά. Και επίσης πιστεύουμε φυσικά τι λέμε τώρα, να γράψετε και comments για το Q&A. Ξέρετε πόσο σημαντικό είναι αυτό? Ξέρετε? Όχι, δεν ξέρετε φίλοι μου. Γι' αυτό ακριβώς. Για όσους δεν ξέρουν τι είναι το Q&A, γράφετε εσείς τα comments, δηλαδή ερωτήσεις, και εμείς απαντάμε. Απλό και ξεκάθαρο. Λοιπόν, γεια σας και καλό ταξίδι. Τα λέμε στο δεύτερο βίντεο. Bye! Ναι, bye. Γεια σας. Goodbye! Γεια! Bye! Γεια! Ωραία για bloopers. Ένας κούκλος! Ωραία για bloopers. Για bloopers. Θα δω μέσα μου. Και επίσης να κάνετε πολλά. Γεια σας, είμαι η Χριστίνα. Άκρη,